Στέφανος. Είμαι μεταδευτερικός ερευνητής στο εργαστήριο ελέγχου ρήπανσης περιβάλλοντος στο ΑΠΙΘΙΤΑ, στο Τμήμα Χημίας. Η ειδίκευσή μου είναι πάνω στην ατμοσφαιρική ρήπανση και θα προσπαθήσω σήμερα να σας παρουσιάσω τις επιπτώσεις της ρήπανσης στην ανθρώπινη υγεία και στο περιβάλλον. Έχω ετοιμάσει κάποια εισαγωγικά slides, διαφάνειες, για να δούμε κάποιους βασικούς όρους. Ακούμε τώρα? Ωραία. Λέμε πολλές φορές για ρήπους, αλλά τελικά τι είναι ο ρήπος? Ο ρήπος είναι κάθε ουσία η οποία διοχετεύεται άμεσα ή έμεσα στο περιβάλλον και ενδέχεται να επηρεάσει αρνητικά την ανθρώπινη υγεία και το ίδιο το περιβάλλον. Άρα, ατμοσφαιρική ρήπανση δεν είναι τίποτα άλλο από την παρουσία των ρήπων αυτών, δηλαδή κάθε είδους ουσιών, θορύβου ή ακτινοβολίας σε ποσότητες και συγκεντρώσεις και σε χρόνο, οι οποίες μπορούν να επηρεάσουν την ανθρώπινη υγεία, τους ζωντανούς οργανισμούς και τα οικοσυστήματα. Βασικούς ρήπους που μελετάμε στην ατμόσφαιρα είναι το μονοξίδιο του άνθρακα, το διοξείδιο του άνθρακα, τα οξύδια του θείου και του αζότου, η αμμονία, οι πτυτικές οργανικές ενώσεις, το όζον, οι έμμονες οργανικές ενώσεις, οι οποίες παραμένουν στο οικοσύστημα και στο περιβάλλον για πάρα πολλά χρόνια, δεν μπορούν να διασπαστούν, δεν μπορούν να απομακρυνθούν από αυτό, ή τα ηρούνα σωματίδια και βέβαια τα βαρέα μέταλλα. Θα πρέπει να δώσω και μια μεγαλύτερη βαρύτητα και στη ρήπανση από οσμές, καθώς έχουμε αναλύσει πάρα πολλές φορές στο Κορδελιό, στη Δυτική Θεσσαλονίκη, στο Πόλο, στην Κατερίνη, το πρόβλημα της δυσοσμίας, η οποία συνήθως προκαλείται από πτυτικές οργανικές ενώσεις, με καπτάνες, σουλφίδια και γενικώς ενώσεις, όπως καρδεΐδες και κετώνες. Γενικώς η Δυτική Θεσσαλονίκη έχει τρομερό πρόβλημα σε αυτό το σημείο, ειδικά το Κορδελιό, αλλά ας εστιάσουμε κυρίως τώρα στην καύση. Τώρα, η ρήπανση στην ατμόσφαιρα έχει φυσικές πηγές, όπως είναι τα ηφαίστεια, οι πυρκαγιές, οι ωκεανοί και θάλασσες, η αποσύρωση φυτών και ζώων, η αποστάθωση των υδατών και φυτά και δέντρα, τα οποία παράγουν υδρογονάνθρακες. Έχουν όμως κυρίως και ανθρωπογενείς πηγές, που είναι τα μέσα μεταφοράς, η παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας, η θέρμανση, η βιομηχανική δραστηριότητα, τα απορρίμματα και ανεπιθύμητες καύσεις. Στο παρακάτω διάγραμμα προσπάθησα να συγκεντρώσω όλες αυτές τις ανθρωπογενείς πηγές για να δούμε κάθε πηγή τι συνεισφέρει στην ατμοσφαιρική ρήπανση. Πρωταθλητής είναι οι μεταφορές, με 46%. Δεύτερη κατηγορία είναι η χρήση καυσίμων σε στάσιμες πηγές, όπως είναι η οικιακή θέρμανση. Η βιομηχανική δραστηριότητα έχει περίπου 16% συνεισφορά, τα απορρίμματα 2%, όχι τα απορρίμματα που καίγονται, τα απορρίμματα που υπάρχουν έτσι και τώρα, έτσι. Και 7% είναι άλλες δραστηριότητες. Τώρα, πολύ σημαντικός παράγοντας. Οι ρήποι στην ατμόσφαιρα βρίσκονται σε δύο καταστάσεις. Είτε στην αέρια μορφή, αέρια φάση δηλαδή, είτε στην σωματιδιακή φάση, στα σωματίδια. Δηλαδή, οι ενώσεις αυτές προσδροφώνται από τις μηχανές των σωματιδίων και μπορούν να προσβληθούν από τον ανθρώπινο οργανισμό ή να μεταφερθούν σε μεγάλες αποστάσεις. Σε αυτή τη συγκεκριμένη φωτογραφία σας δίνω και μια εικόνα ενός φίλτρου από αυτά που συμβαίνουν στη Θεσσαλονίκη, η οποία θεωρείται πρωταθλήτρια δυστυχώς στην Ευρώπη από σωματίδια. Τα φίλτρα φαίνονται λευκά και μετά από 24 ώρες δημοκρατία μετατρέπονται σε μαύρα. Έτσι. Είναι τόσο από τα σωματίδια που είναι 10 και 2,5 που έχουμε στην πόλη, που δυστυχώς έχουν αυτά τα αποτελέσματα. Τώρα, όταν λέμε αιρώνια σωματίδια, τι εννοούμε? Είναι ουσιαστικά τα στερεά υγρά, τα οποία είναι διασπαρμένα στην ατμόσφαιρα, στην αέρα, και έχουν διάμετρο μεγαλύτερη από ένα πλωμόριο, αλλά μικρότερο από 500 μικρά. Οι πηγές των σωματιδίων πάλι είναι φυσικές, έτσι θα ξαναπούμε, ανθρωπογενείς, όπως η παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας, η κυκλοφορία θέρμανση, η μαγείρεμα, η κυκλοφορία αυτοκινήτων, η βιομηχανία καυσιβιομάζας. Και επίσης για μας σωματίδια μπορούν να θεωρηθούν από υπολείμματα φυτών, μικρόβια, μόρια, βακτηρίδια, άλγη, υγιή και υγιή. Επίσης υπάρχουν και τα δευτερογενή σωματίδια τα οποία σχηματίζονται στην ατμόσφαιρα από το πρωτογενή. Από όλα αυτά τα σωματίδια, αυτά που μας ενδιαφέρουν πιο πολύ και μελετάμε είναι τα PM10 και PM2,5. Θα έχετε ακούσει πάρα πολλές φορές τι είναι όμως τα PM10 και PM2,5. Τα PM10 σωματίδια είναι αυτά που έχουν αεροδυναμική διάμετρο μικρότερη ίσως από 10 μικρών,
μικρόμετρο δηλαδή, και προσλαμβάνεται κυρίως από τον άνθρωπο από το ανώτερο αναπνευστικό σύστημα. Τα PM2,5 αντίστοιχα έχουν διάμετρο κάτω από 2,5 μικρά και αυτά είναι που μπορούν να διεισδύσουν στις κυψιλίδες του πνεύμα δυστυχώς. Εδώ στη φωτογραφία, για να δούμε τα μεγέθη, έχω κόκκους άμμου από την παραλία, μια τρίχα σε διάμετρο και τα σωματίδια PM10 και PM2,5. Βλέπετε πόσο μικρά είναι, έτσι. Και εφόσον μπορεί να μεταφερθεί ο κόκκος άμμου, έχουμε όλοι παρατηρήσει τη Σαχάρα που πολλές φορές έρχεται μέχρι την Ελλάδα, έτσι. Πόσο πιο εύκολα μπορούν να μεταφερθούν αυτά τα σωματίδια PM10 και 2,5. Τώρα θα μπω στα χωράφια του γιατρού μας, εδώ πέρα. Τα PM10 διεισδύουν στο ανώτερο αναπνευστικό σύστημα, είναι τα εξωφραγικά σωματίδια, τα οποία ο οργανισμός μπορεί εύκολα να αποβάλει είτε με το βήχα είτε με τη βλέμμα. Αυτά όμως που έχουν διάμετρο κάτω από ένα μικρόμετρο, δυστυχώς διεισδύουν στις κυψιλίδες του πνεύμονα και εκεί οι προσμορφωμένες οργανικές ενώσεις μπορούν εύκολα να μπουν στην κυκλοφορία του αίματος. Έτσι, να αποδοθούν δηλαδή από τον οργανισμό μας. Τώρα, τι επιδράσεις έχουν στην υγεία μόνο τα σωματίδια. Ξέχωρα από τις οργανικές ενώσεις, έτσι. Τα PM10 δυστυχώς δημιουργούν πνευματικές δυσλειτουργίες, φλεγμονές, άσθμα, βραχύτιδα, γενικώς προβλήματα στον πνεύμονα όπως και καρκίνο. Έτσι. Ενώ τα PM2,5, τα πιο μικρά σωματίδια, επηρεάζουν κυρίως την καρδιά, αριθμίες, εφράγματα, θρομβώσεις κτλ. Γιατί τα PM2,5 δυστυχώς επηρεάζουν την ελαστικότητα των αγγείων, αποτέλεσμα να είναι πιο εύκολη η διαδικασία της θρόμβωσης και του εφράγματος. Τώρα, από το PM10 και 2,5, δυστυχώς έχουμε πρώην θνησιμότητα σε όλο τον κόσμο. Μια αύξηση το PM10 κατά 10 mg το κυβικό μέτρο μπορεί να προκαλέσει σε αύξηση της συχνότητας εμφάνισης πρώων θανάτων από 0,5 ως 1,5%. Όταν η έκθεση αυτή είναι σύντομη, αν έχουμε πιο μακροχρόνια έκθεση του ατόμου, αυτή η αύξηση μπορεί να φτάσει στο 5%. Για κάθε επιπλέον 1 mg PM2,5, τα πιο μικρά σωματίδια δηλαδή, στην αέρα, ο αριθμός των πρώων θανάτων αυξάνεται από 0,6 έως 1,6% το χρόνο. Δηλαδή, φανταστείτε, αν έχουμε μια αύξηση 10 mg, οι πρώοι θάνατοι μπορούν να αυξηθούν κατά 16%. Σημαντικό επίσης σημείο είναι ότι τα PM2,5, τα μικρά σωματίδια αυτά, δεν έχουν κατόφλι τιμή, δηλαδή κατοφλίου, κάτω από το οποίο δεν μπορούν να επηρεαστούν οι ευαίσθητες ομάδες του πληθυσμού. Και όταν λέω ευαίσθητες ομάδες του πληθυσμού, εννοώ τα παιδιά, τους ηλικιωμένους, τους πνευμοπαθείς, καρδιοπαθείς, λεπτικούς και τους κοινωνικο-οικονομικά αδύναμους. Έτσι. Σε αυτές τις κατηγορίες ομάδες του πληθυσμού, δυστυχώς δεν υπάρχει κατώτερη τιμή του PM2,5 που δεν μπορεί να προκαλέσει πρόβλημα στην υγεία τους. Τώρα, πώς απομακρύνονται αυτά τα σωματίδια από την ατμόσφαιρα. Υπάρχουν δύο διεργασίες, η ξηρή απόθεση, δηλαδή απλά καθιζάνουν από τη βαρύτητα στο έδαφος, και η υγρή εναπόθεση από την βροχή που απομακρύνονται από την ατμόσφαιρα. Κυρίως όμως έχουμε και τη διαδικασία της μεταφοράς μέσα στην ατμόσφαιρα. Τα μικρά σωματίδια μεταφέρονται σε μεγάλες αποστάσεις και τα μικρά σωματίδια μεταφέρονται και τα μεγαλύτερα σωματίδια μεταφέρονται σε πιο κοντές αποστάσεις. Άρα τα σωματίδια δεν έχουν σύνορα. Δεν έχουν όρια. Το επιχείρημα ότι η μονάδα δεν θα φτιαχτεί εδώ, θα φτιαχτεί κάπου αλλού, δεν ισχύει, γιατί τα σωματίδια αυτά μπορούν να μεταφερθούν σε πολύ μεγάλες αποστάσεις. Όσο αφορά τα σωματίδια, η Ελλάδα έχει γενικότερα σημαντικό πρόβλημα. Είναι πάνω από το μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ακόμα και όταν υπάρχει συμμόρφωση με τα όρια που δίνει αυτή. Βλέπουμε εδώ πέρα στο πάνω διαφάνειες, με το κόκκινο βελάκι είναι η Ελλάδα, γιατί έχουμε PM10, ξεπερνάμε το μέσο όρο προφανώς, και είμαστε κοντά στους πρωταθλητές, και για τα PM2,5 που επίσης κοντεύουμε να είμαστε πρωταθλητές, έτσι, και σε αυτό το κομμάτι. Όσον αφορά τους πρόοδους θανάτους από έκθεση από το PM10, ανά εκατομμύριο πληθυσμού, με στοιχεία του 2005 βλέπουμε ότι υπάρχουν περίπου 4.000 περισσότερες πρόωροι θάνατοι στην Ελλάδα λόγω της έκθεσης αυτής. Ενώ στην Ευρώπη, με στοιχεία του 2025 και 2022, παρατηρούμε ότι στα διαγράμματα αυτά
ότι οι πρόοροι θάνατοι είναι για τα PM2,5 περίπου 260.000 και για τα οξύδια του αζότου περίπου 66.025, ενώ οι τιμές ήταν πιο μειωμένες το 2022. Σε αυτούς εδώ τους χάρτες προσπάθησα έτσι να μαζέψω την εικόνα όλης της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Για να δούμε την εικόνα της Ελλάδας, βλέπουμε ότι η θνησιμότητα ανά 100.000 άτομα σε PM2,5 οξύδιο του αζότου και όσο, παρατηρούμε ότι γενικότερα στα Βαλκάνια υπάρχει μεγάλο πρόβλημα και στην Ελλάδα, ενώ και τα PM2,5 στις μεγάλες ευρωπαϊκές χώρες βλέπουμε μειωμένες τιμές θνησιμότητας, προφανώς έχουν καλύτερα συστήματα αντιρρύπανσης. Εδώ στην Ελλάδα και στα Βαλκάνια δυστυχώς τα προβλήματα είναι πιο έντονα. Τόσο για τα PM2,5 όσο και για τα οξύδια του αζότου. Εδώ πρέπει να επισημάνω ότι η σταθμή μέτρησης της ατμοσφαιρικής ρύπανσης σε πάρα πολλά σημεία και πάρα πολλές περιοχές δεν έχουν μετρητή PM2,5, κάτι το οποίο σύμφωνα με την Ευρωπαϊκή Νομοθεσία πρέπει να έχουμε. Αυτή ήταν μια εισαγωγή για τη ρύπανση γενικότερα. Πάμε να δούμε τι κάνουν και οι μονάδες αξιοποίησης ή εκμετάλλευσης ή καύσης απορριμμάτων για την παραγωγή ενέργειας. Σύμφωνα με την μελέτη που διέρευσε και σχεδιάζει το Υπουργείο Περιβάλλοντος και Ενέργειας, θα κατασκευαστούν περίπου 6 μονάδες καύσης απορριμμάτων για την παραγωγή ενέργειας. Με συνολική δυναμικότητα περίπου 1 εκατομμύριο τόνους ετησίως. Οι μονάδες αυτές θα είναι στην Κοζάνη, που επηρεάζει προφανώς και εσάς, στην Κεντρική Μακεδονία, Θεσσαλία, Ήπειρο και Αττική δύο μονάδες. Όσο αφορά την Κοζάνη, ήδη είχε ανακοινώσει το ενδιαφέρον της, ενώ κάποιες μικρές εταιρείες όπως η Τέρνα, ο Άκτορ, η Νότο Ρόιλ, η Μέτρεν και η Μεσόγειος έδειξαν και αυτές ενδιαφέρον. Πολύ μικρές εταιρείες αυτές, που δεν καν τις ξέρουμε, έτσι, δεν τις γνωρίζουμε καν. Τώρα, αυτές οι μονάδες τι θα καίνε. Θα καίνε RDF και SRF. Και εκεί γίνεται ένα δίλημμα, ένας προβληματισμός, τι είναι το SRF, άμα είναι καλό, άμα είναι διαφορετικό από το RDF κτλ. Ας τα κάνουμε λίγο πιο λιανά. Το RDF τι είναι καύσιμο από επεξεργασμένα απορρίμματα, που έρχεται μετά από την αφαίρεση των ανακυκλώσιμων υλικών όπως μέταλλο και γυαλί, αλλά παρουσιάζει μεγάλη μεταβλητότητα. Αυτό να μας μείνει λιγάκι παραπάνω, στη σύσταση και στην ποιότητά του. Χρησιμοποιείται κυρίως σε μονάδες τσιμεντοβιομηχανίες και μονάδες καύσης όταν δεν απαιτούνται αυστηρά ποιοτικά κριτήρια. Ενώ το SRF τι είναι ακριβώς μια υποκατηγορία του RDF, αλλά με καθορισμένα πρότυπα ποιότητας. Δηλαδή ουσιαστικά είναι ένα ποιοτικό RDF. Δεν έχει διαφέρει κάτι άλλο. Η παραγωγή του απαιτεί επιπλέον επεξεργασία όπως ξύραση, προκίνητο σκύρισμα και ομογενοποίηση, κάτι που αυξάνει το κόστος, και γι' αυτό έχει σταθερή θερμοκρόμο-δύναμη και χαμηλή περιεκτικότητα σε χλώριο, βαρέα μέταλλα και υγρασία. Και προτιμάται σε βιομηχανίες που χρειάζονται καύσιμο με συγκεκριμένες προδιαγραφές και χαμηλότερους ρήπους. Τώρα, όσο αφορά τους ρήπους και τα απορρίμματα, η Τράπεζα Επενδύσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης έκανε ένα πολύ καλό report, 150 σελίδες περίπου, όσο αφορά το management αυτών των νέων καυσίμων. Και δίνει κάποια στοιχεία. Όσο αφορά την Ευρωπαϊκή Ένωση, το ποσοστό του πλάσμα των απορριμμάτων που μπορεί να γίνει RDF είναι περίπου 34% και αποτελείται από πάρα πολλά υλικά όπως λάστιχο, πλαστικά, ξύλο, υφάσματα κτλ. Ενώ στην Ελλάδα το ποσοστό είναι περίπου 36,10% και αυτό το πλάσμα θα αποτελείται κυρίως από πλαστικά και χαρτί. Σύμφωνα με τη μελέτη, η οποία έχει διαρρεύσει, αναμένεται ότι μέχρι το 2030 αυτές οι μονάδες θα επεξεργάζονται περίπου 1,5 εκατομμύριο τόνους ανά έτος, από τους οποίους μόνο τα 651.000 τόνοι θα παράγονται ως SRF, δηλαδή ένα πολύ μικρό πλάσμα θα είναι το πιστοποιημένο καύσιμο, όλο το υπόλοιπο θα είναι RDF. Από την επεξεργασία του 1 εκατομμύριου τόνων αποβλήτων,
υπολογίζεται ότι θα παραχθεί περίπου 1 τεροβατόρα ηλεκτρικής ενέργειας που αντιπροσωπεύει περίπου το 2% της συνολικής κατανάλωσης της χώρας. Δηλαδή, ένα πάρα πολύ μικρό ποσοστό. Θα φτιαχτούν αυτές τις μονάδες, θα γίνουν απορρίμματα για να καλύψουν μόνο το 2% της συνολικής κατανάλωσης στη χώρα. Η μέθοδος που μάλλον θα χρησιμοποιηθεί, πιθανότατα θα χρησιμοποιηθεί, έτσι αυτό έχει διέρευση από την έκθεση, είναι καύση με κινούμενη σκάρα. Και γιατί το αναφέρω εδώ πέρα στην παρουσίαση, θα σας πω γιατί. Όπως είπαμε, η μονάδα αυτή μπορεί να καίει RDF και SRF. Άρα, εάν υπάρχει το επιχείρημα ότι θα καίει μόνο SRF και στο το καύσιμο, αυτό μάλλον δεν ισχύει, γιατί το ποσοστό που θα παραχθεί θα είναι πολύ μικρό. Έτσι, με την καύση με κινούμενη σκάρα, η οποία είναι μια όλη τεχνολογία με υψηλή απόδοση, μπορούν να καούν απορρίμματα με διαφορετικό σχήμα, διαφορετικό μέγεθος και διαφορετική περιεκτικότητα στην υγρασία. Άρα μπορούν να καούν μαζί και RDF και SRF. Σε όλες τις μονάδες αυτές θα πρέπει να μπουν προφανώς τεχνολογίες αντιρρύπανσης, συστήματα αντιρρύπανσης όπως φίλτρα, λιτρίδες, ακόπια κτλ. Το κόστος αντιρρύπανσης όμως είναι αρκετά μεγάλο. Το επενδυτικό κόστος αντιρρύπανσης μπορεί να φτάσει από 10 ως 40% της συνολικής επένδυσης. Ενώ το ολοκληρωτικό κόστος αντιρρύπανσης είναι επίσης πάρα πολύ ψηλό, γιατί πρέπει να αγοραστούν υλικά, να γίνει συντήρηση των μηχανημάτων και περιλαμβάνουν και χημικές αναλύσεις. Άρα, αν και με RDF, θα πρέπει να συμμορφωθούμε με τα όρια της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τις διοξίνες, που είναι 0,1 νανογραμμάρια αναγραμμοσοδύναμο τοξικότητας ανακανονικό κυβικό μέτρο αέρα, τότε το κόστος αυτό δεν μπορεί να καλυφθεί αν δεν υπάρχει κρατική επιδότηση ή υψηλά τέλεια απόθεσης. Άρα, οι μικρές μονάδες μάλλον δεν θα μπορέσουν, αν δημιουργηθούν έτσι, δεν θα μπορέσουν να αντέξουν. Μόνο μεγάλες μονάδες, οι οποίες πάλι με κρατική επιδότηση θα μπορούν να είναι βιώσιμες. Τώρα, για να παραχθεί όλο αυτό το καύσιμο, πρέπει να υπάρχουν και οι τροφοδότες, οι οποίες θα είναι οι μονάδες επεξεργασίας απορριμμάτων, η ΜΕΑ. Ήδη υπάρχουν 13 στην Ελλάδα, θα φτιαχτούν και άλλες 25. Και εδώ στην Δυτική Μακεδονία, στην Κοζάνη, τα σκουπίδια που θα εκμεταλλευτούν ή θα καούν θα προέρχονται από την Δυτική Μακεδονία, την Κεντρική Μακεδονία, την Ήπειρο, Θεσσαλία και από τα Ιόνια νησιά. Θα κάνουν δηλαδή και τουρισμό με το πλοίο. Τα σκουπίδια θα έρχονται. Αυτό είναι που λέγανε τουρισμό στην περιοχή. Αυτό είναι τουρισμό στην περιοχή, έτσι ακριβώς. Και γιατί το λέω αυτό, γιατί όντως υπάρχει πρόβλημα με το καύσιμο αυτό. Φανταστείτε, η ΕΕ το 2023 εισήγαγε 750.000 μετρικούς τόνους πλαστικών από χώρες εκτός ΕΕ, Αφρική, Κίνα κτλ. Για να μπορέσει να καλύψει τις ανάγκες της. Στην Ελλάδα, βέβαια, το δρόμο, το χαλί, το άνοιξαν οι βιομηχανίες της ΜΕΤΟ. Με πρώτη την ΑΓΕΤ, στον Βόλο. Αυτή πήρε της πρώτης αδειοδότηση, η οποία η ΑΓΕΤ και στο Βόλο και στο Μιλάκι και η ΑΓΕΤ εδώ και πάρα πολλά χρόνια συμμετείχαν στο πρόγραμμα για τη δυσοσμία στον Βόλο. Και εκεί μπήκα στη μονάδα της ΑΓΕΤ, η οποία αυτή τη στιγμή νομίζω ότι είναι ΛΑΦΑΚ, είναι μια γαλλική πολιτική που την έχει εξαγοράσει. Μίλησα ο ίδιος την μυρωδιά του καμένου πλαστικού. Η ΑΓΕΤ λοιπόν και η RDF, βιομάζα και αποξηραμένη λάσπη από βολικούς καθαρισμούς, κατά 23% το υπόλοιπο είναι πετικό. Αργότερα πήρε αδειοδότηση και ο Τιτάνας στη Θεσσαλονίκη και στο Καμάρι, το οποίο βέβαια δεν καίει ακριβώς το ίδιο μείγμα και η RDF, βιομάζα και ελαστικά. Ελαστικά από αυτοκίνητα, έτσι. Σε ποσοστό 32-43%. Το εργοστάσιο στην Πάτρα του Τιτάνα δεν πήρε αδειοδότηση, η Πάτρα γενικώς θα τρέχει ακόμα και στέκεται, έτσι. Ενώ το εργοστάσιο στην Ελευσίνα που παρέχει λευκό τσιμέντο δεν μπορεί να κάψει RDF γιατί θα χαλάσει την ποιότητα του τελικού προϊόντος. Επίσης υπάρχει και η εταιρεία Χάλιψ στον Ασπρόπυλο, η οποία καίει έτσι περίπου 55% εναλλακτικά καύσιμα. Τώρα που είχαμε μια γενική εικόνα, ας δούμε κάποιους προπολογισμούς που πήγαν και σε μένα. Γιατί ενώ η τεχνολογία της καύσης RDF υπήρχε εδώ και πάρα πολλές δεκαετίες στην Ευρώπη, ήρθε τώρα στην Ελλάδα. Για ποια λογική? Δηλαδή, ενώ η τάση στην Ευρωπαϊκή Ένωση είναι αντίστροφη
να μειώνουν, να κλείνουν μονάδες, ήρθαμε το 2025, μετά από τόσα χρόνια, να πούμε όχι, εμείς θα βάλουμε μονάδες καύσης απορριμμάτων και παραγωγή ενέργειας. Γιατί τώρα πρέπει να γίνουν αυτές τις επενδύσεις? Πρώτο ερώτημα. Δεύτερο ερώτημα σημαντικό. Γιατί η πολιτεία, ενώ απέτυχε τόσα χρόνια στη διαχείριση των στερεών απορριμμάτων, στην ανακύκλωση και επαναξιοποίηση, φέρνει κρυπτό μια νέα θαυματουργή λύση, την καύση. Ενώ σε όλα τα υπόλοιπα απέτυχε, τώρα θέλει να μας πείσει ότι σε αυτά θα πετύχει. Τρίτο ερώτημα. Γιατί υπήρξε έλλειψη διαφάνειας και δημόσιου συμμετοχή στη διαδικασία του σχεδιασμού? Γιατί κάποια πράγματα έγιναν εκρυπτό? Δηλαδή, δοκιμές οι οποίες έγιναν και σε αποστάσια εδώ στην περιοχή σας, που παράγουν θερμότητα, που είναι μάλλον βιομάζα για την θέρμανση. Κάναμε δοκιμές χωρίς να μιλώσουν κανέναν. Δηλαδή, ήταν κάποιο κρατικό μυστικό μάθημα που δεν έπρεπε να μάθουμε οι υπόλοιποι. Και επίσης, σημαντικά ζητήματα. Όταν θα φτιαχτούν αυτές τις μονάδες, το κράτος και οι δήμοι θα προσδεχτούν με 20ετή συμβόλαια και συμβάσεις. Εάν οι τιμές αλλάξουν, είτε του RDF, είτε τα target fees, είτε αλλάξουν οι τιμές του ηλεκτρισμού, ήδη οι δήμοι και το κράτος θα δανειζευτεί δυστυχώς σε αυτές τις συμβάσεις. Και αυτό είναι ένα ζήτημα που πρέπει να δούμε. Τώρα, πήρα κάποια στοιχεία από τη μελέτη και κάποιες αντίθετες απόψεις από τον Πληθαρά, που είναι από την WWF, για να δούμε τι λέει η μελέτη και τι λένε οι οργανώσεις όπως η WWF. Το κόστος εισόδου για την κλάση RDF κυμαίνεται από 106 ευρώ το τόνο στο Κοζάνι ως 138 ευρώ το τόνο, ανάλογα που θα είναι, έτσι, η περιοχή που θα δημιουργηθεί η μονάδα. Έχετε όμως ο Πληθαράς και λέει ότι τα τέλη εισόδου, αυτά που έχει δώσει η μελέτη, δεν ισχύουν. Είναι διπλάσια τα τέλη εισόδου που θα φτάσουν τα 200-250 ευρώ το τόνο. Και αυτό το παραπάνω κόστος, συν ότι η μελέτη αναφέρει για τις χαμηλές τιμές κιλοβατόρας ή δεν συμπεριλαμβάνει ότι μπορεί να ψηφούν οι ρήποι, γιατί οι ρήποι δυστυχώς, όπως το ξέρετε, έχουν γίνει εμπόριο, έχουν γίνει εμπόρευμα. Τα πουλάμε και τα αγοράζουμε από χώρα σε χώρα. Και αυτό ανάλογα μπορεί να αλλάξει την τιμή. Ότι όλα αυτά δεν έχουν συμπεριληφθεί στη μελέτη και οι παραπάνω αυξήσεις θα μετακυλιστούν το κόστος αυτό στους πολίτες, δηλαδή είτε έμεσα είτε άμεσα. Πάμε να δούμε λιγάκι και τα προβλήματα του κάθε RDF που έχει σχέση με το περιβάλλον. Όταν και με RDF παράγονται ρήποι, θα τους δούμε αναλυτικά παρακάτω, ως μέσα στις εικόνες, υπάρχει κίνδυνος για την ανθρώπινη υγεία, υπάρχουν κοινωνικές αντιδράσεις, γιατί όπου θα φτιαχτεί αυτή η μονάδα, δυστυχώς θα πέσει η αξία της γης, ο τουρισμός και οι τουριστικές επενδύσεις θα πάθουν ζημιά κτλ. Και θα σταματήσει και κυρίως και ανακύκλωση. Τόσα χρόνια μιλάμε για ανακύκλωση, η οποία τώρα θα γίνει RDF. Ανακυκλώσουμε υλικά όπως το χαρτί, το πλαστικό και τα διαπόβλητα, όλα αυτά θα πάνε τώρα για καύση. Από τους ρήπους που παράγονται, σημαντικότερο από όλους είναι οι αέριοι ρήποι, όπως το διοξείδιο, το μονοξίδιο, του άνθρακα, το οξύδιο του αζότου, το οξύδιο του θείου, υδροχλώριο και υδροθόριο όταν καίγεται PVC ή αλογοδομένα πολυμερή, η τάμνη τέφρα και η λεπτά ηρεμένα σωματίδια, πάρα πολύ πιθανά, και κυρίως οργανικές ενώσεις, οι οποίες εκεί είναι το κλειδί. Έτσι θα παραχθούν πολυκυκλικοί αρωματικοί δρομονάθρακες, μέλη των οποίων είναι καρκινογόνες ενώσεις, δυτικές οργανικές ενώσεις, VOX, έτσι. Στα VOX ανήκει το τυλόλιο, το ξυλόλιο, το μπενζόλιο κτλ. Και διοξίνες και φουράνια, που πάρα πολλά μέλη από αυτές τις ενώσεις και τις θεωρίες ενώσεων είναι καρκινογόνες. Επίσης θα παραχθούν βαρέα μέταλλα, τα οποία θα τα βρούμε κυρίως στην σωματιδιακή φάση, όπως μόλιβδος, κάδμιο, υδράκυλος, χρώμιο, αρσενικό και νικέλιο. Μία μήνυ εισαγωγή όσον αφορά την τοξικότητα που είπαμε στις ενώσεις. Είναι μια πάρα πολύ ωραία ερμηνεία της τοξικότητας που έχει δώσει ο Παράκλησος πάρα πολλές ώρες πριν, ότι η δόση κάνει το δηλητήριο. Δεν το κάνει ουσιαστικά η ουσία, αλλά η δόση. Άρα η τοξικότητα είναι η ικανότητα μιας ουσίας να προκαλεί βλάβη σε έναν ζωντανό οργανισμό, είτε άμεσα είτε μετά από συσσόρευση στον χρόνο. Γι' αυτό και έχουμε την οξία τοξικότητα, την μικρόνια τοξικότητα, με τη διαφορά ότι η οξία τοξικότητα πρέπει να τη δώσει, προκαλεί πρόβλημα εκείνη τη στιγμή, αλλά μπορεί να αντιστραφεί αυτό από ένα καλό γιατρό εδώ πέρα.
Έτσι. Και η μακροχρόνια τοξικότητα, η οποία δυστυχώς δεν μπορεί να καταστραφεί. Μιλάμε για μικρές δόσεις, οι οποίες συνεχώς συσσωρεύουν στον οργανισμό. Πρέπει να τονίσω εδώ πέρα κάτι που δεν έχω γράψει στις διαφάνειες, ότι οι οργανικές ενώσεις είναι λιπόφιλες ενώσεις, διαλύονται κατά το λίπος και σιγά σιγά τις συσσωρεύονται σε αυτό. Αυξάνει δηλαδή η ποσότητά τους στον οργανισμό μας μέσω της διάλυσης του στο λίπος. Δεν είναι οι υδατοδιαλυτές που μπορούν να αποβληθούν από τα ούρα μας, παραμένουν στο σώμα μας για μεγάλο χρονικό διάστημα. Τώρα, τι είναι η διοξίνη και η φουράνη? Αυτά που παράγονται κυρίως από την καύση πλαστικού. Είναι κατηγορίες ενώσεων. Αποτελούνται από 409 περίπου ενώσεις, μαζί με τα PCBs, τα πολυκληρωμένα διφενήλια δηλαδή, το προφέν ως λάδι είναι γνωστό εδώ στην περιοχή σας, που περιέχουν PCBs. Και από αυτές τις ενώσεις, το 29 από αυτές τις ενώσεις είναι τοξικές. Είναι έμμονη οργανική ρήπη, είναι δηλαδή POPs, παραμένουν στην ατμόσφαιρα, στο περιβάλλον για πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα και σχετίζονται με την καύση απορριμμάτων, την ηλεκτροβιομηχανία, την μεταλλουργία και την χαρτοβιομηχανία. Τώρα, επιπτώσεις στην υγεία. Είναι κατηγορημένες ενώσεις, ειδικά το TCDD είναι ανήκει στην κατηγορία 1 των κατηγορημένων ενώσεων, προκαλούν βλάβες στο νοσοποιητικό σύστημα, ενδοκρινικό, αναπαραγωγικό σύστημα και η μακροχρόνια έκθεση σχετίζεται με θεματικές αλλοιώσεις όπως η χλωρακμή και διαταραχές στην ανάπτυξη και νευρολογικά προβλήματα. Δεύτερη κατηγορία, πολύ σημαντική, είναι οι πολυκυκλικοί αρωματικοί ρεονάθρακες στα ΠΑΗΣ. Αυτοί σχηματίζονται από κάθε καύση, ανεξαρτήτως του υλικού, είτε αυτό είναι ξύλο, κάρβουνο, πετρέλαιο, καπνός, τσιγάρο κτλ. Και αυτές οι κατηγορίες ενώσεων περιέχουν μέλι καρκινογόνα, όπως το βεζοάρθαπυρένιο, που επίσης και αυτό ανήκει στην κατηγορία 1. Και αυτό θα παραχθεί προφανώς από την καύση RDF. Έτσι. Το όριο για το βεζοάρθαπυρένιο είναι περίπου 1 νανογραμμάριο αναγκητικό μέτρο αέρα. Και εδώ στον πίνακα έχω και τις επιπτώσεις και τα προβλήματα που προκαλούν τα ΠΑΗΣ, όπως καρκινογέννηση, μεταξιογέννηση, προβλήματα στην αναπαραγωγή, στις ορμόνες, στο μεταδοτικό σύστημα και άλλα πολλά. Τέλος, θα δούμε τα βαρέα μέταλλα, τα οποία υπάρχουν ήδη στα απορρίμματα, δεν μπορούν να καταστραφούν από την καύση και θα παραμείνουν είτε στα φίλτρα από τα σωματίδια, είτε στην τέφρα. Άρα η τέφρα είναι επικίνδυνο πια απόβλητο που θα παραχθεί από την καύση του RDF και πρέπει να διαχειριστεί σε ειδικούς υγειονομικούς χώρους τακτής επικίνδυνων αποβλήτων, χυταία. Βέβαια, εκεί την γλιτώνει λίγο τη τσιμεντοβιομηχανία, γιατί την τέφρα αυτή την ενσωματώνει κανονικά στο υλικό, στο τσιμέντο. Άρα η τσιμεντοβιομηχανία δεν έχει πρόβλημα με την καύση RDF και την τέφρα, αλλά οι μονάδες παραγωγής ενέργειας θα έχουν μεγάλο πρόβλημα. Από τα βαρέα μέταλλα που σχηματίζονται είναι το μόλιβος, το κάδμιο, ο υδράγγυλος, το αστυνομικό, το χρώμιο και το νικέλιο. Όλα αυτά μπορούν να προκαλέσουν προβλήματα στην υγεία. Κάποια από αυτά είναι καρκινογόνα, κάποια πιθανώς καρκινογόνα και εμφανίζουν τοξικότητα, νευροτοξικότητα, νευροτοξικότητα και άλλα πάρα πολλά προβλήματα στον οργανισμό. Εδώ θα κάνω μια παύση και θα πω ότι ο ιατρικός σύλλογος Μαγνησίας, γιατί η Αγία Ηρακλή στον Κόλο και εδώ και πάρα πολλά χρόνια, όπως είπαμε, RDF, είχε κάνει μια πολύ καλή μελέτη, μια πάρα πολύ καλή δουλειά. Ο τίτλος του report ήταν οι επιπτώσεις στην υγεία από την καύση απορριμμάτων και των παραγόγων τους RDF-SRF για παραγωγή ενέργειας. Είναι μια πολύ ολοκληρωμένη δουλειά με βιβλιογραφία, ένα καλό εργαλείο για όλους που θέλουν να ασχοληθούν. Τώρα, σε αυτή τη διαφάνεια προσπαθώ να αποδομήσω λίγο τα επιχειρήματα που θα ακουστούν για την καύση των απορριμμάτων. Εδώ έχω ένα πίνακα με τις θερμοκριτικές ζώνες που θα υπάρχουν στην καύση και τα προϊόντα που θα παραχθούν ως ρήπους. Το βασικό επιχείρημα είναι ότι δεν θα παραχθούν διοξίνες και φουράνια ή άλλα POPs ή VOX, τυπικές χρονικές ενώσεις δηλαδή, γιατί θα καταστραφούν σε πολύ ψηλές θερμοκρασίες. Όμως, ισχύει δηλαδή. Από 850 έως 1100 βαθμούς περίπου Κελσίου, αυτές οι ενώσεις εξουδώνονται, καταστρέφονται. Το ζήτημα είναι όμως ότι όταν γίνεται καύση, και ανάλογα με το καύσιμο, γιατί δεν θα γίνεται SRF που θα είναι
ομιγενές, αλλά RDF, το οποίο θα περιέχει μεγάλες διαφοροποιήσεις μεταξύ του υλικού, η θερμοκρασία δεν θα παραμείνει σταθερή. Όπως επίσης και η θερμοκρασία στην έξι και στη λήξη καύσης δεν θα είναι τόσο υψηλή. Άρα, όταν θα γίνει ψήξη π.χ. στους 200-300 βαθμούς, οι διοξείδες και τα φουράνια θα επανασχηματιστούν. Άρα, θα έχουμε πάλι πρόβλημα. Έτσι. Και μάλιστα, οπότε η ενδιαφέρον βιβλιογραφία, όταν έχουμε θερμοκρασία 400 βαθμούς περίπου, έχουμε μια αύξηση των διοξινών κατά 50 φορές μεγαλύτερη σχέση με μια καύση στους 255 βαθμούς. Έτσι. Αυτό ως βασικό επιχείρημα ότι δεν θα είναι σταθερή η καύση. Η θερμοκρασία θα παίζει και θα παίζει ανάλογα με την τεχνολογία που θα έχει μονάδα και ανάλογα με το καύσιμο, την ποιότητα του καυσίμου. Έτσι. Τώρα, τα περιβόητα όρια. Θα ακούσουμε πάρα πολλές φορές για τα όρια αυτά, η Ευρωπαϊκή Ένωση, τα όρια του Αυστρία κτλ. Ωραία. Πάμε να δούμε λίγο και τα όρια. Έχουμε διαφορετικά όρια στην ατμόσφαιρα και διαφορετικά όρια από εκπομπές στη βιομηχανία. Τα όρια της ατμόσφαιρας όντως είναι αυστηρά, αλλά θέλουν να είμαστε ακόμη πιο αυστηροί. Θέλουν να μειωθούν κι άλλο, ειδικά στα PM10 και 2,5. Αλλά στη βιομηχανία βλέπετε ότι υπάρχει ένα εύρος τιμών. Γιατί σου δίνει το πλεονέκτημα των ορίων ανάλογα με τη χρήση των βέλτιστων διαθέσιμων τεχνικών που έχεις. Ανάλογα με την Ελλάδα σου, τι συστήματα αντιρρήπανση έχεις, σου δίνει ένα range τιμών που σου λέει μέσα σε αυτό πρέπει να είσαι. Βέβαια υπάρχουν και παραθυράκια δυστυχώς στα όρια, και εδώ θα σας θέσω μια προσωπική εμπειρία. Όταν μελετούσαμε στο προβεδείο τη Ισοσμία, είχα πει σε πάρα πολλές βιομηχανίες. Σε μια από αυτές τις βιομηχανίες, δεν θα πω το όνομα αυτή τη στιγμή, και είχε φυσικό αέριο την παραγωγή ενέργειας. Αυτοί τι κάνανε, ανοιγοκλίναν τη μονάδα κάθε μέρα. Και είχαν φυσικό αέριο, λίγα το πρωί, το μεσημέρι κλείναν τη μονάδα, περιμέναν το κλιματιστήριο τιμών του ρεύματος, και αν οι τιμές ήταν υψηλές, τότε λειτουργούσαν και την επόμενη μέρα. Όταν ανακοινεί τη μονάδα όμως, τα NOx, τα οξύδια του αζότου που παράγονται, είναι πάρα πολλά. Και τι κάνανε. Στο report που ήταν νόμιμα βέβαια, αυτό δεν κάνανε κάτι παράνομο, δεν δίνανε τις ακραίες τιμές έναξης και λήξης, που ήταν καθημερινά, αλλά δίνανε μόνο το μέσο όρο της σταθερής καύσης του φυσικού αερίου. Νόμιμα, έτσι, δεν ήταν κάτι παράνομο. Άρα αυτό με τα όρια παίζει λοιπόν. Έτσι. Και προφανώς ο νομοθέτης που ήταν στα όρια αυτά δεν ήξερε ότι η μονάδα αυτή θα ανοιγοκλίνει κάθε μέρα ανάλογα με τη συμφέρει να κάψει ή όχι. Έτσι. Δεν ήξερε το χρηματιστήριο ενέργειας που υπάρχει. Τώρα, να μην μείνουμε μόνο στα ζητήματα αυτά, να πάμε να κάνουμε και κάποιες προτάσεις. Προφανώς οι χωματερές δεν είναι λύση, έτσι. Αυτό το ξεκαθαρίζουμε. Ούτε η χιτά πια. Ειδικά για τα πλαστικά προβλήματα, έτσι. Θα πρέπει να γίνει μια ριζική αλλαγή και στον τρόπο ζωής των πολιτών. Αλλά δεν φταίνει μόνο οι πολίτες, προφανώς, έτσι. Αλλά θα πρέπει να γίνει μια πρώτη στήριξη προϊόντων τόσο από τους πολίτες όσο και τη βιομηχανία, να επαναξιοποιηθούν προϊόντα και εξοπλισμός, να επισκευάζονται προϊόντα, να μην τα πετάμε, συσκευές, να μην τις πετάμε τόσο εύκολα, ή να τις δωρήσουμε όταν δεν τις χρειαζόμαστε εμείς, να γίνει διαλογή στην πηγή για να είναι πιο σημαντικά όπως η γυαλί, πλαστικό, χαρτί κτλ. Να μην σταματήσουμε τη διαδικασία της ανακύκλωσης και το οργανικό υλικό να γίνει κοπός για την ανάγκη της γεωργίας, και μπορούμε να κάνουμε και κάποιες καινοτομίες όπως η μετατροπή των αποβλήτων σε προϊόντα υψηλότερης αξίας. Τώρα, σε τοπικό και περιφερειακό επίπεδο πρέπει τόσο οι Δήμοι όσο και οι περιφέρειες να ενισχύσουν το συντονισμό των σταθμών μέτρησης, όπου υπάρχουν βέβαια αυτές τις σταθμές. Έτσι, να έχουμε μια ενιαία βαθμολόγηση και να μπορούν τα στοιχεία αυτά να μεταφέρονται από πόλη σε πόλη και να έχουμε μια ολοκληρωμένη εικόνα της ρήπανσης. Επίσης, θα πρέπει να γίνει και αυτή η νομοθεσία όσον αφορά τη λειτουργία των βιομηχανικών μονάδων, να υπάρχει ουσιαστική προστασία των περιεστικών δασών, κάτι το οποίο ουσιαστικά έχει παρατεθεί, δεν είναι κανείς με τα δάσκα ουσιαστικά, να αυξηθεί ο χώρος πρασίνου μέσα στις πόλεις, να γίνει άμεση αντιτροφήτευση και να ενεργοποιηθούν όλοι οι πολίτες πάνω στο αισθήμα του περιβάλλοντος.
Τώρα, όσον αφορά τους σταθμούς μέτρησης, μια εικόνα μόνο. Αυτή είναι η σταθμή μέτρηση που υπάρχουν στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Με κόκκινο χρώμα είναι η Γευγελή, είναι στη Βόρεια Μακεδονία, που μάλλον καίνε κάρβουνο γιατί είχαν υψηλές τιμές διοξειδίου του θείου. Εμείς είχαμε μια καλή κατάσταση γενικότερα, αλλά το ζήτημα δεν είναι μόνο αυτό. Το πρόβλημα είναι η πυκνότητα των σταθμών. Είναι μόνο ελάχιστη σταθμή. Άμα δούμε την Ευρώπη, λίγο παρακάτω, θα δούμε ότι υπάρχει τεράστια πυκνότητα σταθμών μέτρησης, ενώ εμείς έχουμε τεράστια κενά. Δηλαδή στην Ήπειρο, στην Πελοπόννησο, στην Κρήτη υπάρχουν μόνο 2 σταθμοί. Πρέπει να δημιουργηθούν νέοι σταθμοί μέτρησης της ατμοσφαιρικής ρήπανσης. Τώρα, όσον αφορά την έννοια της συμμετοχής των πολιτών, και αυτή είναι καθοριστική, εντάξει, δεν μπορεί να αλλάξει άμεσα ο κάθε πολίτης την νομοθεσία, αλλά θα πρέπει να συμμετέχει ενεργά στην λήψη αποφάσεων, να έχει πρόσβαση στην πληροφορία και να εκφράσει την άποψή του και συμμετοχή του στις διοικητικές διαδικασίες της λήψης των αποφάσεων. Τώρα, τελευταία διαφάνεια, και συγγνώμη για τον χρόνο που πήρα, για να καλυφθούν οι ενεργειακές ανάγκες, θα μπορούν να έχουν μια ισορροπημένη ανάπτυξη όλων των εγχώριων πηγών ενέργειας, όπως ο λιγνίτης, η γεωθερμία, οι υδρογονάνθρακες και η ΑΠΕ, με γνώμονα πάντα την προστασία του περιβάλλοντος και υποκρατικό έλεγχο ή η υποτισκέπη του κράτους. Αξιοποίηση σύγχρονων αντιρρυπατικών τεχνολογιών και μεθόδων άσχετα του κόστους. Ενεργοποίηση του ρόλου των πολιτών στην λήψη και στον έλεγχο των αποφάσεων, απελευθερώνοντας την νομική τους πρωτοβουλία. Αναβάθμιση της επιστημονικής έρευνας και πρόθεση της διαπιστημονικής συνεργασίας για την έγκυρη πρόβλεψη και κάλυψη των μελλοντικών κοινωνικών αναγκών. Καθορισμός των προτεραιοτήτων με βάση τις ανάγκες των πολιτών και νομοθεσία και όρια με έμφαση στην προστασία του περιβάλλοντος, την ασφάλεια των πολιτών και τη δημόσια υγεία. Η τελευταία διαφάνεια είναι ένα πάρα πολύ ωραίο ντοκιμαντέρ που αναφέρεται στα τσιμεντάλικα, στις βιομηχανίες τσιμέντου στην Ρουμανία. Είναι πριν 6 χρόνια γυρισμένο, που αναφέρει το εξής, ότι δυστυχώς στη βιομηχανία τσιμέντου στην Ρουμανία καίγονται επικίνδυνα απόβλητα και ιατρικά απόβλητα από την Ιταλική μαφία, η οποία ελέγχει το εμπόριο αυτό. Είναι ανεξέλεγκτη διαδικασία. Κανείς κρατικός μηχανισμός δεν μπορούσε να το ελέγξει, δεν μπορεί να ελέγξει όλα τα φορτία αυτά RTF. Και επίσης, ένα ακόμα σημείο, ότι ο υπεύθυνος προστασίας περιβάλλοντος της Ρουμανίας έφτιαξε μια ιδιωτική εταιρεία μετρήσεων των ρήπων στην ατμόσφαιρα και οι πρώτοι πελάτες που ήταν οι βιομηχανίες της ημέρας. Αυτά από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή και συγγνώμη.